Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, τον Επρέλης εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε Geometry Dash. Ας ανοίξουμε τα κουτιά μας. Όχι πολλά. Όχι πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, τώρα πάμε, μιας και στο προηγούμενο βίντεο κερδίσαμε το στέρωμά μας και το back on track. Σήμερα θα προσπαθήσουμε με τα 3 coins να κερδίσουμε το Polar Geist και το Dry Out. Και το Polar Geist, ειδικά το τρίτο coin, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Θα προσπαθήσω να το πάρω, παρόλο που είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πάμε. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Όχι! Δεν πειράζει. Πάμε πάλι από την αρχή. Είναι πολύ δύσκολο. Πάμε drop. Πάμε πρώτο coin. Δεν θυμάμαι που είναι το δεύτερο. Δεν θυμάμαι. Α, θυμήθηκα. Εκεί που πέθανα πριν δεν ξαναπεθαίνω. Εδώ είναι. Πάμε. Τρίτο coin. Όχι! Πάρα πολύ δύσκολο το τρίτο coin. Πολύ δύσκολο. Παίζει όλο το βίντεο ρε, να είναι απλά να προσπαθώ να πάρω το τρίτο coin του Polar Geist ρε. Έλα. Όχι! Δεν θέλω να ρεϊτσάρω. Παιχνίδι σε παρακαλώ πολύ. Είναι μια πάρα πολύ ωραία μέρα σήμερα. Έξω ο ήλιος. Ξέρω εγώ. Είναι ψηλά. Χωρίς σύννεφα. Με σε παρακαλώ παιχνίδι. Δεν θέλω να ρεϊτσάρω. Είναι μια πάρα πολύ ωραία μέρα. Πρώτο coin. Όχι. That was close. Πάμε. Θα προσπαθήσω να θα το πάρω το τρίτο coin. Έλα. Το πήγα. Έλα. Ναι ρε φίλε. Και τα 3 coins. Πάμε λίγο. 4 προσπάθειες χρειάστηκαν. Και τώρα πάμε για το try out. Είναι πολύ πιο δύσκολο. Στο try out έχουμε και το αγαπημένο μου και καλά game mode. Το πρόβλημα είναι ότι δεν ξέρω ακριβώς πού είναι τα 3 coins. Εδώ είναι το πρώτο, το ξέρω. Το αγαπημένο μου και καλά game mode. Το ανάποδο. Έλα, το έχουμε.
Μπράβο το. Έλα. Μπράβο. Πού είναι το... Όχι! Ξέχασα ότι εκεί υπάρχει κούβα. Είναι κάπου εδώ. Όχι, είναι αυτό. Ρε φίλε! Τουλάχιστον τώρα ξέρουμε που είναι το δεύτερο. Είναι δύσκολο και έχω κουραστεί. Πάμε. Το έχω. Μπορώ να τα καταφέρω. Μπορώ να τα καταφέρω. Πάμε. Ναι! Δεν είναι αυτό, είναι το επόμενο. Ωραία! Ωραία! Ναι ρε φίλε! Και τα 3 coins του dry out. Πάμε λίγο. Και... bonus. Θα πάμε και τα 3 coins του base after base. Άντε, έχω πάρει hype τώρα. Πού είναι τα 3 coins του base after base? Α, ξέρω που είναι το πρώτο. Τα άλλα δεν θυμάμαι. Το πρώτο είναι εδώ. Τα άλλα θα τα βρούμε στην πορεία. Ξέρω που είναι το τρίτο. Πώς να μην είναι κάποιο εδώ. Πέρασαμε το δεύτερο. Κάπου εδώ είναι και το τρίτο νομίζω. Α, ναι, εδώ είναι το τρίτο. Πάμε, το έχεις. Σήμερα δεν είσαι σαν τον Ανουμπίλας. Έλα, δεν είσαι σαν τον Ανουμπίλας. Δεν πήγαμε όμως στο δεύτερο coin. Τότε πίσω. Να πάρουμε το δεύτερο coin. Ελπίζω να μην είναι όπως την προηγούμενη φορά που μία φορά ξέχασα να πάρω το coin του back on track και μετά δεν το πήρα ποτέ. Ελπίζω να μην ξαναγίνει αυτό. Για τώρα πρέπει απλά να κερδίσω. Το έχεις. Έλα, το έχεις. Πάμε. Το έχω. Το έχεις, Αντωνοπροήλε. Έλα. Μη κοιτάς το μπαρ. Έλα, μη πιθανείς triple spike. Ναι! Πάει και το δεύτερο coin. Είμαι φωτιά σήμερα. Έλα, έχω πάρει hype. Αυτή είναι αγαπημένη μου πίστη εδώ μεταξύ. Πάμε, το έχεις, Αντώνη. Έλα, πάμε, Αντωνοπροήλα.
Πάμε, Αντώνο πρωίλα. Ωραία, πρώτο coin. Ωραία, το δεύτερο. Το τρίτο coin είναι δύσκολο. Έλα. Oh, that was close. Πάμε. Όχι, ξέχασα το τρίτο coin. Το τέλος είναι πάρα πολύ δύσκολο. Θέλω focus τώρα, δεν θα μιλάω. Ωραία. Ξέχασα το τρίτο coin! Γιατί πάντα ξεχνάω κάτι. Ξέρεις κάτι. Πάλι. Ξεκλείδωσα quest, θα πάω να το πάρω μετά. Μόλις πεθάνω δηλαδή. Όχι! Καλά, εντάξει. Τουλάχιστον το έχω πάρει το πρώτο coin. Γιατί ξέχασα να το πάρω. Ξέχασα να πέσω. Δεν πειράζει. Τουλάχιστον το έχω ήδη πάρει. Πάμε. Όχι! Γιατί πήγα να το πάρω αφού το έχεις πάρει? Πώς φίλε. Ξέρεις κάτι, πάω να πάρω το quest. Gimme. Σου μου τα 20 διαμαντάκια. Πρέπει να πάρω το τρίτο coin. Και θέλω focus. Θέλω focus. Έλα, μπορείς. Εσύ μας οδηγείς. Έλα. Αυτή τη φορά δεν θα πάω να πάρω το δεύτερο coin. Δεν πας για το δεύτερο coin. Ναι! Ναι! Πάμε λίγο! Πάει και το can't let go. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Σήμερα πήραμε πάρα πολύ hype γιατί σε 1, 2, 3, 4 πίστες. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν είστε καινούργιοι, πατήστε μια εγγραφή. Για βέβαια, άμα σας άρεσε το βίντεο, πατήστε και το like. Bye!